Γεια σας παιδιά, Γιώργος, πάμε να εδώ πέρα. Fortnite, εκεί, έτσι κάνω. Δείπνος. Ωραία τραγούδι πάντως. Έλα δώσε, πάμε. Πάμε. Άμα θέλετε μπορείτε να μας ακολουθήσετε στο YouTube. FF.Κοσμάση του Γιώργου, δεν ξέρω πώς το λένε. FF.Γιώργος, ναι. Καλή τύχη. Εσείς παιδιά τι πιστεύετε, θα το νικήσει το παιχνίδι? Θα δούμε. Πάντως κάντε ένα like και μια εγγραφή. Να σου πω, θα γίνεται να κάνουμε σχόλιο. Ωραία. Ωραία. Όχι ρε, δεν φάγαμε. Τώρα πάμε άλλα όπλα για να μόλις. Αντί μια κατσαρινική πέρα από αυτά, γονό. Τώρα συνεχάμε μάχη. Ω, παιδιά πίσω σνάιπ. Με σνάιπερ. Φυσικά. Ναι. Καλά, το σνάιπερ είναι πολύ καλό όπλο. Ω, παιδιά, κοιτάξτε εδώ τι κάνουμε όλες. Θα το νικήσουμε. Έλα. Ωραία, σύντο. Χτίσε τώρα γρήγορα. Εγώ πάντως δεν έχω παίξει ποτέ Fortnite. Εγώ δεν ξέρω καν πώς να παίζω μέσα σε PlayStation. Κοίτα και από μένα, να δείξω εκεί πέρα στο βίντεο. Άσε το βίντεο εκεί πέρα να παίζει, να δείχνει. Μόνο το αμάξι. Όχι, το σκάσανε μόνο. Ώστε δεν πειράζει, μετά από το βίντεο θα μου δείξει να παίξω κι εγώ. Και την επόμενη φορά παιδιά θα παίξω από εμάς στο δικό του κανάλι. Ναι, βέβαιος δεν έχω κινητό. Δεν πειράζει. Θα τα βγάλω από το δικό μου και να βγάλω στο δικό μου νόμο. Εντάξει. Ρε, γιατί έχουν δύο ώρες στο σχολείο. Πάρ' το. Έλα. Ωραία, παιδιά. Μπορούμε να ανεβάσουμε και βίντεο και στο Roblox. Μπορείτε να ανεβάσουμε βίντεο στο Roblox. Εσείς παιδιά τι πιστεύετε, Free Fire ή Fortnite? Γράψτε κάτω στα σχόλια. Έλα. Ωραίο. Έλα, αυτόν με τα κόκκινα πρέπει. Όχι ρε. Κάτσε να πάρουμε άλλα όπλα, παιδιά. Δεν είναι αυτά όπλα. Όντως. Ένα σπαμμενικό και κάτι άλλο. Δηλαδή. Πάμε καταρχάς το αγαπημένο μας σκαράκι να πάρουμε. Να πάρουμε σκαράκι, παιδιά, να κουστάμε λίγο. Όντως. Ωραία. Και αντί... Woodpecker δεν θα πάρεις. Τι Woodpecker ρε, αφού είμαστε Free Fire. Όντως. Woodpecker δεν έχει στο Fortnite. Fortnite. Θα γίνει κάποιος τρίτος παγκόσμιος, πάμε.
Ωραία, όπως βλέπετε παιδιά, Εδώ πέρα παιδιά να καμερώσω. πέφτουνε. Μισό ξεχαδιώμα να καμερώσω. Πέστε. Γίνεται να χτίσεις χωρίς να έχεις πράγματα. Ναι, ναι. Ναι. Άμα δεν έχεις χρωματίδια που έχει εκεί πέρα που λέει εκεί. Παιδιά δεν είναι πολύ καλό βλέπετε. Όντως, έχει. Πάρ' το. Εντάξει, είναι τρίτη φορά δεν είναι. Έλα. Πάρ' το. Παπ. Μέχρι στιγμής ο Γιώργος δεν έχει πεθάνει ακόμα. Ακόμα όπως. Όντως. Τι κάνεις σχέδιο. Με υπολογιστή ξέρεις καλύτερα. Παίζεις PlayStation. Fortnite. Σαν πινάκελος. Όχι. Σιγουριά. Για μαθαίνω. Α, πες και το παιδί να έρθει εδώ. Στέλνουμε βίντεο. Παιδιά που βλέπετε εδώ κάτω έχω ξεκολλιάσει. Σε ποιον το λες αυτό. Βίντεο βγάζω για YouTube. Όχι ρε, πέθανα. Δεν σου πάνω τραβάει. Τι, εγώ θα τραβάω βίντεο. Όντως, αφού ο Γιώργος παίζει, εγώ δεν ξέρω να παίζω. Παιδιά, edit. Παιδιά, κοιτάξτε τώρα τι θα τους κάνω. Κοιτάξτε, παίρνουμε απλά αυτό πέρα. Όπα. Εδώ. Πλάρα μου. Και τώρα απολαύστε. Πάμε. Τι έγινε. Κοιτάξτε, εδώ πέρα, μας πούμε έφαγε φίλος αυτός εκεί πέρα. Μπροστά. Τώρα θα το κάνεις καινούριο. Ωραία, πώς έστειλε. Γιατί απλά από εκεί πάνω να μην τους πυροβόλεγες που ήσουν. Ωραία. Δεν γίνεται, πώς θα το πυροβολήσω από το σφυλά. Ναι, ξανά έλα, να σου πω εγώ τώρα με το σνάιπερ, περίμενε. Μπρο, είμαι πολύ low. Όντως, έχει φτάσει στο γκρι. Έχει φτάσει. Ωραία. Πώς βλέπω αυτό. Τρώει κάτι. Πάρ' το, headshot. Καλά να πάθει ο άλλος. Αλλά αυτόν πρέπει στο κεφάλι, δεν πρέπει. Πάρ' το. Μπρο, τη 10. Τρώει κάτι damage κάψον. Από κάψον. Έλα. Πώς το μπορείς Πήδα. Μπορείς να πηδήξεις πολύ ψηλά. Σκέψου ότι είναι Free Fire. Ποιος? Εντάξει, είμαι και PHP. Καλά, όντως. Πήγαμε 7 level. Ναι. Πάμε λίγο. Μπρο, άλλος τι κάνεις. Τι κάνεις αγόρι μου, πας καλά. Κάτσε, πες κάτω, φτιάξω εγώ το.